Καλημέρα και σήμερα. Ούτε αυτό μπορούσα να σας το δείξω. GL 400. 2.24 μοντέλο, 13 μήνες δει. Κλειδί, σοχλειδί, αλκαντάρα, φωνάρα, καθισματάρες. Ήρθε να κάνει τον μπάνιο του το μωρό. Τι να πεις? Προς το πάνω θα δείχνουμε μόνο το πλήσιμο. Στην πορεία δεν ξέρω τι άλλο θα προκύψει. Είμαστε σε κάτι συζητήσεις. Να είστε καλά, καλημέρα.